Ποιες? Ήπια, δεν μπορώ άλλο. Στις χαρές πίνουν πολύ. Στις χαρές θα πιω κι εγώ. Ποιες, Κατερινιό μου, μην το προσβάλλεις το παλικάρι. Παλικάρι είναι αυτό ή ο Τάρας Μπούλμπα? Τι τα είπε το Κατερινιό? Λέει τι όμορφος που είσαι. Είμαι. Εσύ Παγιώργη, παίξε μια σούστα μωρέ. Τέτοιο πρόσωπο δεν το κρύβουνε. Στο γάμο μας θα κάψουμε τα χανιά. Στην καταστροφή τον έχεις φανεί. Πω πατρίδα, αυτή είναι νέα σοδιά σου. Αν είναι έτσι και το Κατερινιό... Οι νεράιδες βγαίνουν και χορεύουν στη στεριά. Από τότε που τριγυρίζουν στα λιμάνια όμορφα παλικάρια. Μη με κοιτάς έτσι στα μάτια, ζαλίζομαι. Το πολύ να πέσει στην αγκαλιά μου. Έχει άλλο γιο τόσο έξυπνο η μάνα σου. Όχι. Αλλά και από σένα μορφότερη αποκλείεται να έχει δικιά σου. Και βέβαια αποκλείεται, αφού με μοναχοκόρημα θες. Κι εγώ είμαι μοναχογιός. Μοναχογιός. Θα είσαι και καλομαθημένος, Ναι, μ' αρέσουν τα όμορφα κορίτσια. Οι ντάπες, παλικάρι μου. Και πώς σε λένε, μαθές? Να με πάλι, μ' αποτίμησες. Και έλεγα θα έρθει η αρκούδα. Το είχα μία έννοια. Τρέμουν τα πόδια μου, αφεντικό μου δια στο σαγόνι μου. Λοιπόν, όπως τα είπαμε, εσείς θα πιάσετε τους πύρακες και θα τους δέσετε. Και εγώ θα πω μέσα να την κλέψω. Δεν τα αλλάζουμε το σχέδιο, αφεντικό. Κρατάνε κάτι μαγκούρες αυτοί. Εσύ να τους βολέψεις. Και ποιος θα κλέψει το Κατερινιό, μωρέ? Εγώ με τους δύο φίλους μου. Είναι πιο εύκολη δουλειά αυτή. Να της δέσετε το στόμα γιατί μπορεί να τρομάξει και να φωνάξει. Έννοια, αφεντικό, και ξέρουμε από αυτά. Έχουμε κλέψει κι άλλες, δεν είμαστε πρωτάρες. Την κάμαρά της την ξέρετε? Πώς την ξέρουμε? Σκοινιά έχετε? Εγώ για καλό και για κακό πήρα και σαπούνι μαζί μου. Πάψε, μωρέ, πάμε.
αγάπη μου, γλυκιά μου, Κατερινιό μου. Τώρα πια κανείς δεν μπορεί να μας χωρίσει. Σε κρατάω στην αγκαλιά. Οι ντάφερες, μωρέ! Ζων, βλάκα, ηλίθιε! Πες μου που είναι το Κατερινιό και μη φωνάζεις γιατί αλίμονό σου. Εκεί στην υπόγα την έχουν κλειδωμένη. Μπράβο, παλικάρι μου. Αυτό έπρεπε να κάνεις. Ναράιδα. Παλικάρι μου. Έλα. Ρώση, πάμε. Πάμε στον παπά. Θέλει δεν θέλει θα μας στεφανώσει. Κριτήκα ρε λεβέτη μου. Πάμε. Ήταν μια φορά και έναν καιρό μια όμορφη νεράιδα. Που αγάπησε ένα όμορφο παλικάρι. Πάμε τώρα, αυτό να μας περιμένει.